πώς και πότε γίνεται αντικατάσταση του σωλήνα γαστροστομίας. Αυτός ο σωλήνας δεν θέλει αντικατάσταση κατά τακτά χρονικά διαστήματα όπως το λεβάι, που πρέπει κάθε ένα μήνα να το αλλάζουμε, να αλλάζουμε ρενική θαλάμη για να μην δημιουργούνται έλκοι και φλεγμονές. Αυτός παραμένει στη θέση του μέχρι που να φθαρεί. Πότε γίνεται αυτό? Περίπου σε ένα χρόνο. Κατά άλλους πιο νωρίς, αλλά μπορεί και μέχρι και ένα χρόνο να παραμείνει στη θέση του. Μετά πώς αντικαθίσταται? Αντικαθίσταται πολύ πιο εύκολα από ό,τι τοποθετείτε. Δύο είναι οι τρόποι. Ή μπαίνουμε με γαστροσκόπιο μέσα στο στομάχι και το αφαιρούμε κανονικά από την ίδια οδό από την οποία τοποθετήθηκε, ή με μία τεχνική το αφαιρούμε κατά αυτόν τον τρόπο και στη θέση στην οποία υπήρχε το υλικό τοποθετούμε αυτό εδώ το ανταλλακτικό. Μπαίνει έτσι από την ίδια δίωδο χωρίς να αλλάξουμε οδό και με τη βοήθεια μιας σύριγγας διοχετεύουμε μία ποσότητα νερού η οποία φουσκώνει αυτό το μπαλονάκι μέσα στο στομάχι και έτσι αποτρέπει την έξοδό του και τέλος σπρώχνουμε αυτό το εξωτερικό εξάρτημα και το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ. Αυτό είναι το ανταλλακτικό του σωλήνα γαστροστομίας. Όσες φορές και να χρειαστεί να αλλάχτεί αυτό, αλλάζεται με τον ίδιο τρόπο. Εσωτερικά πλέον είναι έτσι με το μπαλονάκι το οποίο έχει σε αντίθεση με αυτό που είναι το πρώτο το οποίο τοποθετείται και όταν χρειαστεί να το αφαιρέσουμε δεν έχουμε παρά να βγάλουμε με την ίδια μέθοδο το νερό μέσα από το εσωτερικό του στομάχου, ξεφουσκώνει το μπαλονάκι και ο καθετήρας αφαιρείται εύκολα. Τοποθετείται ο επόμενος και με την ίδια μέθοδο σταθεροποιείται.